τότε υπάρχει πιο γρήγορα το πρόβλημα. Πάμε και σε έναν άλλον ποδοσφαιριστή, βετεράνο πλέον και δεν μου αρέσει καθόλου η λέξη, που έχει προσφέρει πάρα πολύ στον Παναθηναϊκό και το κυριότερο, έχει αγαπηθεί ίσως όσο κανείς άλλος, θα το επιβεβαιώσει ο Δημήτρης Κρητής αυτό, που κάνει χρόνια το ρεπορτάζ του Παναθηναϊκού στην ομάδα. Το Γιάννη Καλιτζάκη. Καλησπέρα Γιάννη. Γεια σας. Ευχαριστούμε πολύ που ανταποκρίθηκε στην πρόσκλησή μας και συζητάμε για το αύριο του Παναθηναϊκού και αυτή είναι η πρώτη ερώτηση. Μετά από τα γεγονότα που είδαμε το Σάββατο, όλα αυτά που ακολούθησαν τις επόμενες ημέρες, εσύ με την εμπειρία σου και την αντικειμενική ματιά σου βλέπεις αύριο στον Παναθηναϊκό με τις υπάρχουσες καταστάσεις και συνθήκες? Με τις υπάρχουσες καταστάσεις και συνθήκες, έτσι όπως επικρατούν, πρέπει κυρίως όλοι να ρημάσουμε και να τα βάλουμε τα πράγματα σε μια σειρά. Γιατί πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή έχει χαθεί ο έλεγχος και η σειρά στον Παναθηναϊκό. Όλες αυτές οι ανακατατάξεις που έχουν έρθει, όλες αυτές τις συνθήκες δεν βοηθάει κανένας και σε τίποτα. Το μόνο που κάνουν είναι να καταστρέφουν τον Παναθηναϊκό όσο και χειρότερα γίνεται κάθε μέρα που περνάει, γίνεται και χειρότερη η κατάσταση. Ναι. Άρα δεν βλέπεις φως με την υπάρχουσα κατάσταση? Με την υπάρχουσα κατάσταση, έτσι όπως λειτουργεί, πιστεύω πως όχι. Να τα είμαστε αντικειμενικοί, να σου πω κάτι. Κάνεις έναν πρόλογο, να ξέρεις ένα πράγμα. Εμείς έχουμε αγαπήσει τον Παναθηναϊκό. Ο Παναθηναϊκός μας έχει προσφέρει πάρα πολλά στη ζωή μας. Γενικά, λεφτά μας πρόσφερε, δόξα μας πρόσφερε. Πάρα πολλά πράγματα μας πρόσφερε ο Παναθηναϊκός. Να ξέρεις, εμείς τον Παναθηναϊκό τον αγαπάμε. Και αυτή τη στιγμή όταν θα γίνει μια κριτική και όταν κάνουμε μια κριτική δεν είναι για κακό του Παναθηναϊκού, είναι για καλό του Παναθηναϊκού. Πολύ σωστά που τον ευκρινίζεις αυτό. Να είμαι ξεκάθαρος σε ορισμένα πράγματα που μπορεί να υποθούν. Απλά αυτή τη στιγμή ο Παναθηναϊκός έχουμε μείνει πολύ πίσω σε πολλά πράγματα και το βασικό κομμάτι, να μην γελιόμαστε, είναι μια μεγάλη ομάδα με μεγάλη ιστορία. Πάντα στόχο το πρωτάθλημα, πάντα στόχο στο κύπελλο, πάντα στόχο στην Ευρώπη, με πολλές διαφορετικές αντιλήψεις. Το θέμα είναι αυτή τη στιγμή ο Παναθηναϊκός για να αναδειχθεί χρειάζονται λεφτά. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Με υποδομές και όλα αυτά τα συναφή είναι καλό να υπάρχει, γιατί πρέπει να υπάρχει. Το θέμα είναι και τι κορμό φτιάχνεις, από τι άτομα φτιάχνεις και να δημιουργήσεις κάτι μεγάλο. Αυτό. Εγώ έτσι έζησα, έτσι μεγάλωσα στον Παναθηναϊκό. Όταν πήγα στον Παναθηναϊκό έζησα και μεγάλωσα πάνω σε μια υποδομή, σε μια βάση. Όπως ήρθαν σε κάποιοι άλλοι πιο νέοι και πήραν τη δικιά μου βάση ή των άλλων των παιδιών που είχαν την εμπειρία που είχαν αποκτήσει από τα προηγούμενα παιδιά. Αυτή τη στιγμή ο Παναθηναϊκός έχει ένα μεγάλο πρόβλημα. Κυρίως τι, άτομα με προσωπικότητα, το να σηκώσει το βάρος του Παναθηναϊκού και τη φανέλα του. Δεν υπάρχουν. Δεν υπάρχει. Για μένα προσωπικά δεν υπάρχει, όχι. Μιλάς, Γιάννη, μιλάς για τη διοίκηση ή για τους παίκτες? Μιλάω για ένα γενικό κομμάτι. Να ξέρεις, πάντα σε μια ομάδα η κεφαλή είναι μεγάλο ο κορμός της ομάδας. Η κεφαλή είναι αυτή που αποφασίζει και προχωράει ορισμένα δεδομένα. Αλλά η κεφαλή αυτή, επίσης που είναι ένα μεγάλο καράβι, είναι μεγάλο φορτίο. Πρέπει να καταλάβουμε το μέγεθος του Παναθηναϊκού. Ίσως έχουμε ξεχάσει το μέγεθος του Παναθηναϊκού. Εντάξει, το μέγεθος του Παναθηναϊκού είναι μεγάλη ομάδα. Εντάξει, εμένα προσωπικά αυτό το πράγμα που συζητάμε με στεναχωρεί. Είναι μεγάλη ομάδα, έχει στόχο το πρωτάθλημα, το κύπελλο και για αυτή στην Ευρώπη. Πολύ ωραία. Αυτή τη στιγμή έχουμε καταντήσει αυτή τη στιγμή να κρεμόμαστε, να βάλω ένα μπιπ του καθενός στα αρχίδια. Τέλος πάντων, να το συζητήσουμε διαφορετικά. Πάμε. Άλλο. Ναι. Ένα λεπτό. Επειδή λες τα πράγματα με το όνομά τους και πρέπει να είμαστε ξεκάθαροι. Ναι. Αυτή τη στιγμή το καράβι το ελέγχει και το πάει προς τα εμπρός ο Γιάννης Αλαφούζος. Τι δεν κάνει καλά? Είναι ένας άνθρωπος, άκουσε με, αυτή τη στιγμή είναι ένας άνθρωπος που αυτή τη στιγμή διαχειρίζεται ορισμένα πράγματα σε ένα, αυτό που λέμε, σε πώς το ονομάζουμε τώρα αυτό το, ότι είναι από τον κόσμο σε τέτοιο. Εταιρεία λαϊκής βάσης. Εταιρεία λαϊκής βάσης. Εγώ ξέρω ένα πράγμα, γίνεται εταιρεία λαϊκής βάσης, ένας πρόεδρος όταν πάμε στην Ευρώπη, Μπαρσελόνα, Ρεάλ, όλα αυτά. Υπάρχει και ένας πρόεδρος που λέει, ένας που διεκδικεί την προεδρία που λέει, εγώ θα κάνω αυτό, θα φέρω αυτό, θα βάλω αυτό. Έτσι νομίζω λειτουργούν. Η λαϊκή βάση πρέπει να υπάρχει και ένας που θα έχει το βάρος να σηκώσει και το φορτίο. Δεν το βάζει ο κόσμος για να σηκώσει το φορτίο, αυτό ξέρω εγώ. Αυτή τη στιγμή καλό είναι ένας άνθρωπος που βοήθησε τον Παναθηναϊκό, τον βοηθάει τον Παναθηναϊκό με ό,τι δυνάμεις διαθέτει, αλλά αυτό το βάρος είναι μεγάλο καράβι.
θέλει κάποιον που να έχει τα μπιπ για να το στηρίξει. Εντάξει, καλό είναι αυτή τη στιγμή να κάνουμε μια διαχείριση και να προσπαθούμε να βγάλουμε τα προς το ζήν του Παναθηναϊκού. Το θέμα δεν είναι να βγάλουμε τα προς το ζήν, το θέμα είναι τι θα προσθέσουμε για να ενισχύσουμε τον Παναθηναϊκό για να προχωρήσει. Ελλάδα, Ευρώπη και τα συναφή. Αυτή εμένα είναι η άποψή μου, είναι και αυτή είναι η διαδικασία που πρέπει να μπει ο Παναθηναϊκός. Πρέπει να βρεθεί ένας άνθρωπος που θα έχει το βάρος και τα μπιπ για να προχωρήσει. Υπάρχει αυτός ο άνθρωπος. Αυτό είναι το θέμα. Καλό είναι αυτό, προσπαθούμε να κάνουμε μια διαχείριση, να υπάρχει αύριο ο Παναθηναϊκός, αλλά ο Παναθηναϊκός δεν είναι αυτός που λέμε εμείς να υπάρχει. Είναι μια ομάδα που έχει λαό, κόσμο, που διψάει το πρωτάθλημα, που διψάει την Ευρώπη, που διψάει τα πάντα. Και αυτή τη στιγμή κάνουμε ένα πράγμα. Εντάξει, ασχολούμαστε ότι κάνουμε μια προσπάθεια για να υπάρχει Παναθηναϊκός τέλος πάντων. Αυτό με στεναχωρεί. Το θέτετε πάρα πολύ σωστά το ζήτημα, όμως πάνω σε αυτό στράφηκαν και οι δύο συνάδελφοι, και ο Θέμης και ο Δημήτρης Κρητής προηγουμένως, ότι οι εποχές έχουν αλλάξει. Αυτό το οποίο μπορεί να κάνει ένας επιφανής παράγοντας είναι για κάποια χρόνια να βάλει κάποια χρήματα, θα πρέπει όμως να καταφέρει να αυξήσει τα έσοδα του συλλόγου. Και όσο δεν υπάρχει γήπεδο, το να αυξήσει τα έσοδα του συλλόγου και με την κατάσταση που υπάρχει στο ελληνικό ποδόσφαιρο, με τον Ολυμπιακό να φαντάζει παντοδύναμος και να είναι δύσκολο να του πάρει στο πρωτάθλημα, νομίζω ότι το συγκεκριμένο είναι και ο αποτρεπτικός παράγοντας για να βρεθεί κάποιος επιχειρηματίας και να πάρει τον Παναθηναϊκό. Όλα αυτά που συζητάμε, να σου πω κάτι, έχουμε μπει σε μια διαδικασία το τι κάνουν οι άλλοι. Μήπως πρέπει να κοιτάμε πρώτα το τι κάνουμε εμείς. Δηλαδή αν μένουμε στη διαδικασία το τι κάνει ο Ολυμπιακός, αν είναι ο παντοδύναμος, ο άλλος, ο έτσι και βέξει, δεν βγαίνει κάτι. Το θέμα είναι τι κάνει ο Παναθηναϊκός. Ο Παναθηναϊκός έχει μια βάση, έχει ένα λαό από πίσω του τεράστιο, έχει μια υποδομή τεράστια. Εντάξει, τώρα αν εμείς δεν επενδύουμε σε κάτι που υπάρχει και γιατί έχουμε συμβαστεί με μια ιδέα, δεν υπάρχει, εντάξει, it's okay. Εγώ πιστεύω ότι όλα τα χρόνια που παίξαμε μπάλα στον Παναθηναϊκό υπήρχε ο Βαλλιλογιάννης, ήξερε ότι υπήρχε ο Βαλλιλογιάννης. Εντάξει, τώρα αυτή τη στιγμή τι πάει να πει. Κάποιοι άλλοι επενδούσανε, που υποτίθεται ότι ήταν του Παναθηναϊκού η τέτοια. Τι σχέση έχει το ένα με το άλλο. Κάποιοι μπαίνανε και μπαίνανε μπροστά και επενδούσαν σε αυτήν την ιστορία. Να υπάρχει. Έχουμε καταλάβει που έχει φτάσει το ελληνικό ποδόσφαιρο αυτή τη στιγμή. Το βασικό ερώτημα είναι αυτό. Χωρίς την απουσία της ΑΕΚ του Παναθηναϊκού, εντάξει, και άλλων ομάδων, ΠΑΟΚ και όλα αυτά, έχουμε καταλάβει αυτή τη στιγμή ότι δεν υπάρχει ελληνικό πρωτάθλημα, δεν υπάρχει ανταγωνισμός. Αυτή τη στιγμή πώς θα πουλήσει ένα προϊόν όταν συζητάμε, που αυτή τη στιγμή είναι ένα πεθαμένο προϊόν. Αυτή τη στιγμή πώς θα μαζευτούν λεφτά, πώς λέμε, δεν είναι η κατάσταση στις συνθήκες μόνο επειδή υπάρχει και κρίση. Υπάρχει ένα πρωτάθλημα που ξεκινάμε και λέμε ότι πρωταθλητής Ολυμπιακός και πάμε για τη δεύτερη, τρίτη θέση και πάει λέγοντας. Αυτό δεν είναι πρωτάθλημα. Δεν είναι ένα εμπορικό σημείο για κάποιος να επενδύσει και να το αγοράσει. Δεν καταλαβαίνετε τι λέω. Βεβαίως. Πολύ καλά. Αυτή είναι η ιστορία όλη. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή δηλαδή, τι πάνε να πει, ότι δεν πρέπει να επενδύουμε σε κάτι που αγαπάμε. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να βρεθεί ένας Παναθηναϊκός που έχει λεφτά να διαθέσει. Δεν ξέρω το μέγεθος που μπορεί να διαθέσει. Το θέμα είναι μεγάλο φορτίο. Για μένα προσωπικά είναι μεγάλο φορτίο ο Παναθηναϊκός για να το πάρει κάποιος και να το διαχειριστεί κάποιος. Δεν είναι έτσι απλό. Ναι. Γιατί ο Παναθηναϊκός είναι μια μεγάλη ομάδα. Έχει μια ιστορία από πίσω του μεγάλη. Και επειδή τώρα Γιάννη... αυτή τη στιγμή εμείς έχουμε βγει τώρα στη δυσάρεστη και εσύ να λέμε τι. Να προσπαθούμε να πούμε τι. Πού μπορεί να πάει ο Παναθηναϊκός. Εγώ ξέρω ότι ο Παναθηναϊκός έχει πρωτάθλημα, κύπελλο και πορείες στην Ευρώπη. Μιλάμε για άλλες ιστορίες τώρα. Ναι. Εντάξει, αυτό είναι όλο το κομμάτι. Επειδή Γιάννη, 10 δεύτερα. Και να κοιτάξουν και οι επισκέπτες μας στο live blog που γίνεται χαμός και σε αποθεώνουν από το live blog, Γιάννη. Ο Παύλος σου λέει: πέστα ρε Νίντζα, σωστά τα λες Γιάννη, αλλά αυτός ο άνθρωπος είναι στο μπάσκετ, λέει, και αναφέρονται στον Δημήτρη Γιαννακόπουλο. Και γενικότερα όλα αυτά που έχεις πει μέσω του live blog της εκπομπής του Contra.gr έχουν γίνει αποδεκτά και αξίζει μετά όταν τελειώσουμε τον διάλογο μας, Γιάννη, να τα δεις. Έλα, Θέμη. Άκουσε, μέσα σε εξηγήσω ένα πράγμα. Ναι. Εγώ δεν έχω να πω κάτι αν γίνει αποδεκτό. Εγώ λέω μέσα από την καρδιά μου, γιατί είναι μια ομάδα που με έχει αναδείξει, μου έχει δώσει πολλά πράγματα στη ζωή μου και σε αυτή την ομάδα πάνω λέγομαι Καλιτζάκης αυτή τη στιγμή. Εντάξει, την αγάπησα, την πονάω την ομάδα αυτή και δεν αποδέχομαι αυτή τη στιγμή αυτή τη μιζέρια. Ναι. Εντάξει, αυτή τη μιζέρια εγώ δεν την μπορώ. Εγώ δεν την μπορώ αυτή τη στιγμή τη μιζέρια να ασχολούμαστε. Πόσα λάθη κάνει ο διαιτητής. Αυτή είναι μιζέρια. Αυτό είναι κατάδια για τον Παναθηναϊκό. Αντί να κοιτάμε εμείς το τι πρέπει να κάνουμε σαν ομάδα, να δούμε τι μπορούμε να λειτουργήσουμε και να προχωρήσουμε τον Παναθηναϊκό και να το φτάσουμε εκεί που πρέπει να το φτάσουμε,
Εντάξει, και αυτό που χρειάζεται αυτή τη στιγμή για να το φτάσει κάπου θέλει λεφτά. Αν δεν διαθέτεις λεφτά δεν υπάρχει ομάδα. Τελείως. De facto αυτό που συζητάμε. Εντάξει, αν νομίζουμε αυτή τη στιγμή ότι ο Ολυμπιακός έχει την παντοκρατορία του αυτή τη στιγμή και πρέπει να το αποδεχτούμε, καλώς να το αποδεχτούμε. Εντάξει, το θέμα είναι ένα άλλο κομμάτι. Ναι, Γιάννη. Πρέπει να κόβει και γραμμή. Ωραία. Πρέπει να ψηλάμε. Θα επικοινωνήσουμε εκ νέου με τον Γιάννη Καλιτζάκη. Πραγματικά έχει πει πράγματα που ίσως ακούγονται για πρώτη φορά από ένα Παναθηναϊκό και έτσι ομά. Όπως τα λέει ο Γιάννης Καλιτζάκης, αλλά το είπε. Λέγομαι Καλιτζάκης, είμαι Παναθηναϊκός και μου έχει προσφέρει πολλά ο Παναθηναϊκός. Ναι, και αυτό είμαι και αυτό θα πω. Έλα, όχι, είπε είμαι ο Καλιτζάκης γιατί ήμουν στον Παναθηναϊκό. Ναι, έχει διαφορά σήμερα αυτό που πολύ είπε. μεγάλη. Έχει διαφορά. Πολύ μεγάλη. Απλώς οι παίκτες συνήθως, ακόμα και όταν μιλάνε για ποδόσφαιρο, και όχι συνολικά για πώς πηγαίνει μια ομάδα, τα πράγματα τα βλέπουν όσο πιο απλοϊκά γίνεται. Ακόμα και όταν μιλάνε για ποδόσφαιρο, σου λένε μην μπορεί να τακτικές με μπλέκεις. Ακόμα και τώρα ο Καλιτζάκης σου λέει απλά πράγματα. Έχεις τη δυνατότητα να επενδύσεις. Έχει καλώς. Δεν την έχεις. Τότε μιλάμε για επιβίωση. Και σου λέει ότι εμένα, σαν Παναθηναϊκό, η επιβίωση, το να βγάζουμε αυτά που πρέπει να ξοδέψουμε για να είμαστε υγιείς, δεν με ενδιαφέρει. Γιάννη, Ναι. ένα μήνυμα τελευταίο του Γιώργου. Λέει: Γιάννη, σε χρειαζόμαστε στα αποδυτήρια. Γύρνα να τους βάλεις σε τάξη. Το θέμα δεν είναι αν κάποιος τους βάλει σε τάξη και είχαμε είναι εγώ και αυτό, Γιάννη. Είναι και αυτό. Άκουσε. Το θέμα δεν είναι να γυρίσω εγώ στο Παναθηναϊκό και να τους βάλω σε μια τάξη στα αποδυτήρια. Το θέμα πρέπει να καταλάβουν κάποιοι ότι ο Παναθηναϊκός για να γίνει μεγάλος, συγγνώμη θα το πω στον αέρα, θέλει αρχίδια. Αρχίδια και λεφτά. Εντάξει, αυτό είναι το θέμα, το βασικό κομμάτι. Μπορούν να βρεθεί κάποιος που να τα διαθέτει και να μπει μπροστά στον Παναθηναϊκό. Δεν με διαθέτει. Ο Ολυμπιακός έχει την πακοτοδορία του ή 1002 πράγματα. Στον Παναθηναϊκό δεν αξίζει μιζέρια. Και εμείς αυτή τη στιγμή έχουμε μιζέρια όλα αυτά τα χρόνια. Να ασχολούμαστε με τους διαιτητές, με το ένα αντί να κοιτάμε να φτιάξουμε ομάδα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Αυτή πρέπει να κοιτάξουμε. Τίποτα άλλο. Τίποτα περισσότερο, τίποτα λιγότερο. Γίνεται αυτό το πράγμα. Καλώς. Δεν γίνει, θα είμαστε αυτό που είμαστε. Γιάννη, δεν νομίζω ότι υπάρχουν άνθρωποι που θα διαφωνήσουν σε αυτό που λες. Το θέμα όμως είναι το εξής. Αυτή τη στιγμή ο μεγάλος επενδυτής που όλοι ξέρουμε ότι είναι απαραίτητος για να ξαναμπεί ο σύλλογος σε μια ρότα πρωταγωνιστή δεν υπάρχει και δεν φαίνεται στον ορίζοντα. Υπάρχουν ενεργές αυξήσεις μετοχικού κεφαλαίου τα τελευταία χρόνια. Ουδής ενδιαφέρθηκε να συμμετάσχει με οποιοδήποτε ποσό και να διεκδικήσει μέρος μετοχών της ποδοσφαιρικής εταιρείας. Άρα λοιπόν, εφόσον δεν υπάρχει επενδυτής, οι δρόμοι είναι δύο. Η διαχείριση μέχρι να δούμε τι θα κάνουμε, αυτό το οποίο κανείς Παναθηναϊκός δεν μπορεί να αποδεκτεί για το μέγεθος της ομάδας που υποστηρίζει, ή φούντος, γάμα δέλτα εθνική, να φύγουν τουλάχιστον τα χρέη, να μην έχουμε να πληρώνουμε 5-6 εκατομμύρια το χρόνο σε διακανονισμούς. Εσύ, ένας τέτοιος υποβιβασμός είναι κάτι που τον δέχεται η ψυχή σου, η παναθηναϊκή ψυχή σου? Εμείς απ' έξω καλά τα λέμε. Εμείς απ' έξω, γιατί κάποιος που ματώνει έχει απόλυτο δίκιο. Δηλαδή ο Λέλος αυτή τη στιγμή δεν θα τον κατηγορήσω, έχει απόλυτο δίκιο. Ο τρόπος που έχει πάει ο άνθρωπος αυτή τη στιγμή και κάνει τη διαχείριση δεν θα τον κατηγορήσω. Εντάξει, δεν θέλω να τα σκέφτομαι. Μάλιστα. Εντάξει, εγώ για προσωπικά αυτή τη στιγμή αυτό που μου λέτε εγώ δεν θέλω να το σκέφτομαι. Είναι κρίμα όλο αυτό που έχει συμβεί στον Παναθηναϊκό. Από την άλλη δεν θα αναιρέσουμε την προσπάθεια που έχουν καταβάλει ορισμένοι άνθρωποι και καταβάλουν. Δεν το λέω εγώ με την έννοια να τους κατηγορήσω αυτούς τους ανθρώπους. Σας το είπα. Δεν κατηγορώ κανέναν. Απλά να ξέρετε ένα πράγμα, ότι ο Παναθηναϊκός αυτή τη στιγμή για να ξαναγίνει αυτό που να γίνει πρέπει να βρεθούν λεφτά. Ένας άνθρωπος που να έχει τα κάκαλα να βγει μπροστά. Δεν με ενδιαφέρει ο Ολυμπιακός, δεν με ενδιαφέρει κανένας. Δεν βλέπω τίποτα άλλο. Δεν μπαίνω στην ιστορία. Ο Παναθηναϊκός δεν του αξίζει η μιζέρια. Τίποτα περισσότερο του λιγότερο. Αυτό με ενδιαφέρει. Όχι μιζέρια. Η φανέλα του Παναθηναϊκού είναι βαριά. Δεν χρειάζεται μιζέρια. Αυτή είναι η ιστορία. Δεν χρειάζεται να ασχολούμαστε με το διαιτητή. Αν μας αδικήσει, γιατί όλα αυτά, να ξέρεις, εμένα με ενοχλούν γιατί είναι άλλοθι προς τους ποδοσφαιριστές, προς το γενικό κομμάτι. Όχι. Η πραγματικότητα να βλέπεις ότι αυτή τη στιγμή μας αδικεί γιατί έχουμε μια καλή ομάδα. Εγώ θα είμαι ευχαριστημένος να με αδικούν να έχω καλή ομάδα.
Υπάρχουμε σαν ομάδα αυτή τη στιγμή. Αν υπάρχουμε σαν ομάδα και μας αδικεί, τότε πρέπει να κομμαχούμε. Από τη στιγμή που δεν έχουμε τίποτα αυτή τη στιγμή και προσπαθούμε να χτίσουμε κάτι, η μιζέρια με ενοχλεί. Γιάννη, υπάρχουν μηνύματα στο live blog που σε ρωτάνε την άποψή σου για κάτι. Αν φταίνε οι οργανωμένοι που έδιωξαν την οικογένεια Βαρδινογιάννη, την οποία έζησες εσύ τότε και είχε το βάρος να κουβαλάει το φορτίο. Να πούμε τα πράγματα. Εμένα με έχουν κατηγορήσει βαρδινογιαννικό από διάφορες απόψεις. Εντάξει, αλλά ήξερα ένα πράγμα. Ήξερα με την οικογένεια Βαρδινογιάννη ότι ήμουν επαγγελματίας ποδοσφαιριστής. Ήξερα ότι εγώ αυτή τη στιγμή είμαι σε ένα μεγάλο σύλλογο λόγω παιανίας πες, λόγω ευρωπαϊκών τέτοιων, λόγω πες ό,τι θέλεις. Εγώ έζησα πράγματα, ούτε στα παιδικά μου όνειρα δεν είχα ζήσει στον Παναθηναϊκό. Μ' ανέδειξε ο Παναθηναϊκός, με τίμησε σαν ποδοσφαιριστή ο Παναθηναϊκός. Αυτή, ας πούμε αυτό που λέτε αυτή τη στιγμή ο κόσμος που στηρίζει το Καλιτζάκη, τέλος πάντων, 1002 πράγματα που έχει λόγο αυτή τη στιγμή ο Καλιτζάκης για τον Παναθηναϊκό. Ο Παναθηναϊκός μου το έδωσε αυτό το λόγο, εντάξει, εγώ ξέρω ένα πράγμα, ότι ήμουνα σε μια μεγάλη ομάδα. Ήξερα ότι ήμουνα σε μια μεγάλη ομάδα με μεγάλο εύρος και σε Ελλάδα και σε Ευρώπη. Γιάννη, έχεις πολύ δίκιο για αυτό που λες και καταθέτεις με την ψυχή και τα βιώματά σου και πολλές φορές στη ροή του λόγου σου είναι κανατριχιαστικός. Εγώ θα σου πω ένα όμως πράγμα. θέλω να σου πω κάτι για αυτό που λες. Ό,τι περιγράφεις μια κατάσταση όπου τα χρόνια που έπαιζες μπάλα ήταν πιο εύκολο να συμβεί. Δηλαδή, την προηγούμενη δεκαετία, επειδή ήταν και τα διαφορετικά τα οικονομικά δεδομένα, ήταν πολύ πιο εύκολο να μπει κάποιος παράγοντας, να χαλάει πάρα πολλά λεφτά, να μπαίνει συνέχεια μέσα, να βάζει και να ξαναβάζει. Πρακτικά, θα ολοκληρώσω. 10 δευτερόλεπτα δώσουμε. Πρακτικά, αυτό το οποίο συμβαίνει στο Παναθηναϊκό είναι το ότι πληρώνει το ότι δεν μπορεί να έχει πολλά έσοδα. Στο γεγονός ότι δεν μπορεί να έχει πολλά έσοδα, έχει ευθύνη και η οικογένεια που από το 1979 που είχε την ΠΑΕ δεν κατόρθωσε να τη φτιάξει γήπεδο. Αυτό είναι ένα άλλο πράγμα, ένα άλλο κομμάτι που λέτε και έχετε απόλυτο δίκαιο. Εντάξει, εγώ πάντως όσο ήμουν στον Παναθηναϊκό είχα το Ολυμπιακό στάδιο που έπαιξα με 80.000 κόσμο κάθε Σαββατοκύριακο. Δεν ξέρω τώρα αν αυτή τη στιγμή δεν είναι εφικτό να πάει ο Παναθηναϊκός κάπου να έχει ακούμε έσοδα. Εντάξει, το θέμα είναι κάποιοι άνθρωποι που αν θέλουν να επενδύσουν πρέπει να βρεθεί και μια άκρη με το γήπεδο. Το θέμα για μένα προσωπικά είναι ότι κάποτε που εγώ έζησα στον Παναθηναϊκό ήταν στιγμές που πιστεύω ότι λίγοι άνθρωποι μπορούν να τις ζήσουν και να τις περάσουν. Εντάξει, ήξερα ότι ήμουν επαγγελματίας ποδοσφαιριστής σε όλους τους παραμέτρους αυτό που πρέπει να είναι ένας ποδοσφαιριστής. Τίποτα περισσότερο, τίποτα λιγότερο. Αυτή είναι όλη η ιστορία. Εντάξει, τώρα είναι η οικογένεια, ο Γιάννης ήταν ισχυρός παράγοντας και που πρόσφερε στο ελληνικό ποδόσφαιρο και πρόσφερε πάρα πολλά στον Παναθηναϊκό. Αυτή είναι η άποψή μου δικιά μου. Ναι. Γιάννη, τι βλέπεις από εκεί πέρα να γίνεται? Εύχομαι ότι καλύτερο για τον Παναθηναϊκό. Το θέμα είναι αυτή τη στιγμή είναι να ερεμήσουν τα πράγματα, να στηρίξουμε αυτό το πράγμα που υπάρχει αυτή τη στιγμή στον Παναθηναϊκό, το να κάνουμε φασαρίες και να αποδεικνύουμε ότι είμαστε μεγάλη ομάδα στα λόγια δεν βγαίνει πουθενά. Στην πράξη είναι το θέμα, το να δημιουργήσουμε τις βάσεις, εντάξει, το να τιμωρούμε τον Παναθηναϊκό με αυτόν τον τρόπο που τον τιμωρήσαμε προχτές δεν άξιζε στον Παναθηναϊκό, στην ιστορία του Παναθηναϊκού. Γιατί αυτή τη στιγμή πρέπει να καταλάβουμε όλοι ότι έχουμε ευθύνες. Ο κόσμος έχει ευθύνες, η ομάδα έχει ευθύνες, οι παράγοντες έχουν ευθύνες. Όλοι έχουμε ευθύνες για αυτό το κομμάτι. Το θέμα είναι αυτή τη στιγμή πότε θα σταματήσει να κάνουμε όλοι μας, ο καθένας στη δικιά του μεριά κακό στον Παναθηναϊκό. Και αυτή τη στιγμή όλοι συμμετέχουμε να κάνουμε κακό. Ο κόσμος, αυτό που έγινε με τον Ολυμπιακό, η ομάδα είναι σε θέση αυτή τη στιγμή αφού υπάρχει οικονομικά προβλήματα να στερηθεί το γήπεδο της σαν τιμωρηθεί με 4 αγωνιστικές, να τιμωρηθεί με μείον βαθμούς, είναι σε θέση αυτή η ομάδα αυτή τη στιγμή. Εσύ πιστεύεις ότι η διοίκηση αυτή μπορεί να ελέγξει αυτούς τους οπαδούς? Είναι σε θέση αυτή τη στιγμή να το στηρίξει αυτό το κομμάτι? Όχι, κανένας δεν μπορεί να στηρίξει. Ας αναλογιστούμε όλοι μας, αν αγαπάμε τον Παναθηναϊκό, το τι πρέπει να γίνει από εδώ και πέρα. Ο καθένας, οι ποδοσφαιριστές, από τη δικιά τους σκοπιά, γιατί όλοι έχουν ευθύνες και οι ποδοσφαιριστές έχουν ευθύνες να βάλουν στον κόλλο τους κάτω να σκεφτούν πού βρίσκονται και τι πρέπει να κάνουν, οι παράγοντες πώς πρέπει να λειτουργούν και ο κόσμος πώς πρέπει να συμπαρασταθεί αυτή τη στιγμή στον Παναθηναϊκό. Όλοι έχουν από τη δικιά τους μεριά ευθύνες. Και οι οργανωμένοι, και οι παράγοντες, και οι ποδοσφαιριστές. Γιατί οι ποδοσφαιριστές, να ξέρετε ένα πράγμα, ο καθένας θέλει να αναλαμβάνει τις ευθύνες τους. Και οι ποδοσφαιριστές δεν είναι άμυροι ευθυνών.
Εγώ αυτή τη άποψη είμαι. Γιάννη, με αυτό το υλικό που έχει τώρα ο Παναθηναϊκός μπορεί να κάνει κάτι. Αυτό το Παναθηναϊκό αυτή τη στιγμή το υλικό που έχει κάνει, αυτή τη στιγμή αν θυμάμαι είναι δεύτερος. Ναι. Είναι αυτή τη στιγμή πρέπει να διεκδικήσει ορισμένα πράγματα. Με αυτό το υλικό που έχει. Για να χτυπήσουμε με πετάσμα δεν το χτυπάμε. Ναι. Εντάξει. Το θέμα είναι αυτή τη στιγμή να διαχειριστεί έτσι ο Παναθηναϊκός το κομμάτι Παναθηναϊκός, το να είναι εκεί που πρέπει να είναι ο Σμιθ και από εκεί και πέρα για μεγαλύτερα πράγματα είπαμε. Ναι. Θέλει λεφτά. Λεφτά. Γιάννη, κάτι τελευταίο για να κλείσουμε. Να διαθέσει λεφτά στον Παναθηναϊκό επάνω. Στο θέμα υποδομών. Ο Παναθηναϊκός έχει καλή βάση υποδομές. Από εκεί και πέρα όμως δεν φτάνει μόνο αυτό. Το να κοιτάμε να βγάλουμε ποδοσφαιριστές και να δημιουργούμε. Θέλει και έναν κορμό αυτά τα παιδιά να τα προωθήσεις. Ναι. Αν δεν έχεις κορμό, παίχτες που έχουν το σθένος και τα κάκαλα να τα απεξέλθουν και να τα στηρίξουν όλα αυτά τα παιδιά, δεν υπάρχει όλη αυτή η ιστορία. Με τα ψέματα δεν γινόμαστε ομάδα. Μάλιστα. Όλα καλά είναι. Παίχτες ταλέντα, ναι, αλλά ως ένα σημείο. Και οι επιλογές που γίνονται. Λαθασμένες για μένα προσωπικά. Τι να κάνουμε τώρα. Ναι. Γιάννη, τελευταία ερώτηση. Αν ερχόταν αύριο το πρωί ο Γιάννης Αλαφούδης και να σου πει Γιάννη, αναλαμβάνεις γενικός αντιπρόεδρος Μην με βάζεις αποδυτήρια. διαδικασίες. Διαδικασίες δεν με έχει ενοχλήσει ποτέ κανένα στον Παναθηναϊκό Ναι. και δεν τρέχει τίποτα. Και ούτε αισθάνομαι και κανένα παράπονο. Εγώ είμαι Παναθηναϊκός. Εγώ να σου πω κάτι, όλη αυτή τη στιγμή η καριέρα μου και η ζωή μου αναδείχνει τον Παναθηναϊκό. Τώρα να με ενοχλήσουν και αυτά δεν τα θεωρώ τέτοιο. Τίποτα περισσότερο, τίποτα λιγότερο. Όπως αισθάνομαι τώρα, θα αισθάνομαι πάντα για τον Παναθηναϊκό. Μάλιστα. Γιάννη Καλιτζάκη, σε ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Καλό απόγευμα, Γιάννη. Ο αντίστοιχος